Κάτσε τώρα αυτούς θα τους βρω εδώ πέρα. Μου είναι όλοι διακοπούλες. Αχ, ποιοι είναι αυτοί? είναι. Όλοι net λέγονται. Κάτσε να σου καλώσω τώρα αυτούς εγώ. Μάλιστα. Παρακαλώ. Α, σας βρήκα, είστε εκεί? Εδώ είμαστε. Εσείς τι θέλετε? Εσείς τι κάνετε? Για την εταιρεία καλείτε. Σήμερα 15 Αυγούστου, κυρία μου, δεν είμαστε εδώ. Αλλά πείτε μου εσείς τι χρειάζεστε για να σας πω. Δεν έχει σημασία, εγώ σας βρήκα τώρα. Θέλω να μου κατασκευάσετε μια ιστοσελίδα. Ναι. Καταρχάς, η ιστοσελίδα μέσα σε μία μέρα δεν κατασκευάζεται. Θέλετε να μου πείτε λίγο πώς σας λένε, τι χρειάζεστε παραπάνω και να το συζητήσουμε. Από 26 Αυγούστου που ανοίγουμε, να κλείσουμε ένα ραντεβού και να τα πούμε όλα αναλυτικά. Είναι υποχρέωσή σας να με βοηθήσετε να με εξυπηρετήσετε σήμερα. Δεν μπορείτε να με πάτε για 26 του μηνός. Εγώ δεν προλαβαίνω. Τώρα από την παραλία δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Αν θέλετε από 26, πολύ ευχαρίστως να τα πούμε από κοντά. Σημειώστε τότε τα στοιχεία μου να με πάρετε από 26 αφού δεν μπορείτε. Αχάμπαρος Νίκος λέγομαι. Αχάμπαρο σίγουρα. Τέλεια, τέλεια. 26 Αυγούστου μιλάμε. Να έχετε ένα όμορφο καλοκαίρι. Εντάξει, εντάξει. Καλά, καλά, εντάξει.